Έχετε παρατηρήσει ποτέ ανθρώπους που μπαίνουν σε έναν χώρο και η ατμόσφαιρα αλλάζει αμέσως? Δεν φωνάζουν, δεν παρακαλούν, δεν εξηγούνται. Κι όμως όλοι γύρω τους νιώθουν την ανάγκη να τους προσεγγίσουν, να ρωτήσουν, να δώσουν σημασία. Φανταστείτε τώρα αν κάνατε το ίδιο. Αν σταματούσατε να αντιδράτε αμέσως σε κάθε μήνυμα ή σχόλιο. Αν επιλέγατε τη σιωπή αντί για την άμεση εξήγηση, την απόσυρση αντί για την έκρηξη, τι θα συνέβαινε? Σκεφτείτε το εξής. Οι άνθρωποι που σας γνωρίζουν καλά ξέρουν ήδη πώς θα αντιδράσετε. Η κάθε πρόκληση, η κάθε κουβέντα, κάθε σχόλιο, όλα είναι προβλέψιμα. Η προβλεψιμότητά σας είναι η αδυναμία σας. Αλλά η μέρα που σταματάτε να αντιδράτε, η μέρα που απαντάτε με σιωπή, αλλάζει όλο το παιχνίδι. Οι φίλοι σας, οι συνεργάτες, οι αγαπημένοι σας, ξαφνικά δεν ξέρουν πώς να χειριστούν την απουσία σας. Και μέσα σε αυτό το κενό, οι άλλοι αντιμετωπίζουν τον εαυτό τους, όχι εσάς. Η σιωπή δεν κρατά μόνο λόγια, κρατά ενέργεια, κρατά αξία. Όπως είπε ο Γιούγκ, ό,τι μας ενοχλεί στους άλλους μπορεί να μας διδάξει κάτι για εμάς τους ίδιους. Η σιωπή γίνεται καθρέφτης, όχι για εσάς, αλλά για όσους βασίζονταν στη συναισθηματική σας ανταπόκριση. Από μικρή μάθαμε ότι η συνεχής παρουσία ισοδυναμεί με αξία. Να είσαι ευγενικός, να λες ναι, ακόμα και όταν θέλεις να πεις όχι, να δίνεις χωρίς όρια. Αλλά η αλήθεια είναι σκληρή, η υπερβολική διαθεσιμότητα είναι φυλακή. Όταν είσαι πάντα διαθέσιμος, γίνεσαι εργαλείο για τους άλλους. Κάθε συναίσθημα, κάθε πρόβλημα που δεν μπορεί να διαχειριστεί κάποιος γίνεται ευθύνη σου, η μάσκα της συνεχούς διαθεσιμότητας, αυτό που ο Γιούγκ ονόμασε περσόνα, σε κρατά φυλακισμένο στον ρόλο που οι άλλοι θέλουν να παίξεις. Και όσο πιο πολύ ανταποκρίνεσαι, τόσο περισσότερο χάνεις την ενέργεια και την ουσία σου. Ο Γιούγκ έβλεπε το μυαλό ως σύστημα ενέργειας. Κάθε αντίδραση, κάθε διαφωνία, κάθε προσπάθεια να δικαιολογηθείς και η ψυχική ενέργεια. Σκεφτείτε πόσες φορές έχετε χάσει ύπνο για μια συζήτηση που δεν είχε σημασία. Πόσες φορές έχετε αναλογιστεί τι θα έπρεπε να πείτε ή να κάνετε για να μην δυσαρεστήσετε, ή πόσες φορές έχετε αντιδράσει σε προκλήσεις που δεν σας αφορούν πραγματικά. Αυτή η ενέργεια δεν είναι ανεξάντλητη. Όταν την ξοδεύετε ασύνετα, γίνεστε ευάλωτοι. Οι χειριστικοί, οπορτουνιστικοί άνθρωποι το αισθάνονται και το εκμεταλλεύονται. Όταν όμως μάθετε να την προστατεύετε, η παρουσία σας γίνεται αδιαπέραστη, η δύναμή σας ορατή. Οι πιο επιδέξιοι χειριστικοί άνθρωποι δεν φωνάζουν, δεν απειλούν, απλά ενεργοποιούν τα εκτεθειμένα σας κουμπιά και περιμένουν να αντιδράσετε. Ο φίλος που χρειάζεται μόνο όταν είναι σε κρίση. Ο σύντροφος που απαιτεί να τον σώσετε από τις συνέπειες των δικών του επιλογών. Ο συνεργάτης που σας επενεί μόνο όταν εξυπηρετεί την εικόνα του. Η σιωπή σας καταρρίπτει τις προβολές. Η απουσία σας αναγκάζει τους άλλους να κοιτάξουν τον εαυτό τους και αυτό προκαλεί πανικό. Ο κόσμος γύρω μας είναι θορυβώδης. Κάθε μέρα δεχόμαστε αμέτρητα ερεθίσματα, αιτήματα, προσδοκίες, αλλά μέσα σε αυτόν τον θόρυβο υπάρχει μια δύναμη που λίγοι γνωρίζουν και ακόμα λιγότεροι αξιοποιούν, η σιωπή. Δεν είναι η σιωπή της παθητικότητας ή της δειλίας. Είναι η συνειδητή σιωπή, η σιωπή που επιλέγεις για να προστατέψεις την ενέργειά σου. Όταν σταματάς να μιλάς για να εξηγηθείς, όταν σταματάς να απαντάς σε κάθε πρόκληση, τότε αλλάζει ολόκληρη η δυναμική. Οι άνθρωποι που εξαρτώνταν από την αντίδρασή σου νιώθουν αποδιοργάνωση. Η σιωπή σου γίνεται καθρέφτης για τον εσωτερικό τους κόσμο και πολλές φορές δεν τους αρέσει αυτό που βλέπουν.
Απόσυρση δεν σημαίνει φυγή, σημαίνει επιστροφή στον εαυτό σου. Η διαδικασία της αυτογνωσίας απαιτεί χώρο και χρόνο. Όταν επιλέγεις να μην είσαι πάντα διαθέσιμος, δίνεις στον εαυτό σου την ευκαιρία να επανεξετάσει τι πραγματικά θέλεις, τι σου δίνει ενέργεια και τι σου την παίρνει, ποιους ανθρώπους θέλεις στη ζωή σου και ποιους όχι. Στην αρχή, η σιωπή μπορεί να φέρει αμφιβολίες, ενοχές ή φόβο. Μήπως είμαι εγωιστής, μήπως χάνω ανθρώπους, αλλά η αλήθεια είναι ότι η σιωπή αποκαλύπτει ποιους πραγματικά αξίζει να κρατήσεις. Η απόσυρση λειτουργεί σαν καθαρτήριο. Σβήνει τις επιφανειακές σχέσεις, τις ψευδείς προσδοκίες, τις δυναμικές που σου τρώνε την ενέργεια και στο τέλος αυτό που μένει είναι η αληθινή ουσία σου. Σκεφτείτε κάποιον που πάντα βοηθούσε τους άλλους, που ποτέ δεν είπε όχι. Όλοι τον εκτιμούσαν, αλλά κανείς δεν τον σεβόταν πραγματικά. Μία μέρα αποφάσισε να σταματήσει να αντιδρά σε όλα. Δεν εξηγούσε πια. Δεν έτρεχε να λύσει κάθε πρόβλημα. Οι φίλοι που πίστευε ότι θα χαθούν εξαφανίστηκαν. Αλλά αυτοί που έμειναν ήταν εκεί για την ουσία του, όχι για το ρόλο που έπαιζε. Αυτή είναι η δύναμη της σιωπής. Ξεκαθαρίζει ποιους θέλεις στη ζωή σου και ποιοι θέλουν μόνο εσένα ως εργαλείο. Μπορούμε να φανταστούμε και ένα άλλο παράδειγμα, κάποιος σε σχέση που πάντα προσπαθούσε να κατευνάσει εντάσεις. Η σιωπή του δεν ήταν άρνηση αγάπης, αλλά σύνορο. Αυτό το σύνορο έκανε τον σύντροφο να δει πόσο βασιζόταν στην αντίδρασή του και όχι στην παρουσία του. Και μερικές φορές αυτοί που εξαρτώνται από την αντίδρασή σου απομακρύνονται, όχι γιατί σε χάνουν, αλλά γιατί δεν μπορούν να ζήσουν χωρίς να σε ελέγχουν. Η ψυχική ενέργεια είναι το πολυτιμότερο νόμισμα. Κάθε φορά που αντιδράς ασύνετα, την ξοδεύεις. Κάθε φορά που δικαιολογείσαι ή προσπαθείς να ευχαριστήσεις, την σπαταλάς. Όταν είσαι συνειδητά μη διαθέσιμος, κρατάς την ενέργειά σου για όσα αξίζουν. Ανακτάς τον έλεγχο της ζωής σου, γίνεσαι σπάνιος και αξιοσέβαστος. Όπως λέει ο Γιούγκ, η ατομικότητα απαιτεί απόσυρση από τη συλλογική μάσκα. Μόνο όταν σταματήσεις να είσαι συνέχεια εκεί, αρχίζεις να είσαι πραγματικά παρόν για τον εαυτό σου. Δεν είναι εύκολο. Η μη διαθεσιμότητα φέρνει μοναξιά, αμφιβολίες και συχνά κριτική από αυτούς που επωφελούνταν από την παλιά σου συμπεριφορά. Κάποιοι θα πούν ότι άλλαξες, κάποιοι θα προσπαθήσουν να σε προκαλέσουν, κάποιοι θα απομακρυνθούν, αλλά αυτό είναι το κόστος της αυτοκυριαρχίας και η αλήθεια είναι ότι η απώλεια των λάθος ανθρώπων είναι νίκη, γιατί αφήνεις χώρο για σχέσεις που βασίζονται στην αλήθεια και όχι στην ανάγκη. Η σιωπή σου γίνεται ένας καθρέφτης για τους άλλους, αποκαλύπτοντας τα κενά τους και τα ψεύτικα στηρίγματα που βασίζονταν στη συναισθηματική σου ανταπόκριση. Μετά τη σιωπή έρχεται η αναγέννηση. Η σιωπή καθαρίζει, η απόσυρση θεραπεύει, η συνειδητή μη διαθεσιμότητα ενισχύει. Εμφανίζεται η διάβγεια. Βλέπεις τα μοτίβα, τις χειραγωγήσεις, τις δυναμικές που πριν σου ξέφευγαν. Εμφανίζεται η δύναμη. Ξέρεις πού πηγαίνει η ενέργειά σου, σε ποιους ανθρώπους, σε ποιες καταστάσεις. Εμφανίζεται η ελευθερία. Δεν είσαι πλέον εργαλείο για τις ανάγκες άλλων. Όταν δεν είσαι διαθέσιμος για ό,τι δεν αξίζει, γίνεσαι αξία, σπανιότητα, δύναμη. Αυτό είναι το κλειδί για την αυτογνωσία και την αληθινή ελευθερία. Η απόφαση να μην είσαι πάντα διαθέσιμος δεν είναι απλώς τακτική. Είναι συνειδητή επιλογή για να προστατεύσεις την ψυχή σου. Κάθε όχι που λες όταν θέλεις να πεις όχι, κάθε σιωπή όταν ήθελες να αντιδράσεις, είναι επένδυση ενέργειας. Και όπως σε κάθε επένδυση,
υπάρχει απόδοση. Οι σχέσεις που μένουν είναι ουσιαστικές. Οι άνθρωποι που σε σέβονται μαθαίνουν να σε εκτιμούν. Εσύ μαθαίνεις να ζεις αυθεντικά, χωρίς να χάνεις τον εαυτό σου σε κάθε διάδραση. Ο Γιούγκ είπε: «Δεν φωτιζόμαστε φανταζόμενοι φιγούρες φωτός, αλλά κάνοντας συνειδητό το σκοτάδι. Και η σιωπή σου είναι αυτό ακριβώς, η αναμέτρηση με το προσωπικό σου σκοτάδι, η επανασύνδεση με την ουσία σου, η επιστροφή στην εσωτερική σου δύναμη. Η σιωπή διδάσκει περισσότερα από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μαθαίνεις ποιοι άνθρωποι είναι μαζί σου για την ουσία και όχι για το όφελος. Μαθαίνεις να παρατηρείς χωρίς να κρίνεις, να βλέπεις μοτίβα χωρίς να παρεμβαίνεις. Μαθαίνεις να ζεις με την αβεβαιότητα χωρίς φόβο, γιατί κατανοείς ότι η εσωτερική σου ειρήνη είναι ανώτερη από οποιαδήποτε εξωτερική αναγνώριση. Η σιωπή γίνεται μέντορας, καθοδηγώντας κάθε απόφαση, κάθε κίνηση, κάθε σχέση. Σου δείχνει πού να επενδύσεις ενέργεια και πού να την προστατεύσεις. Στην αρχή, η συνειδητή μη διαθεσιμότητα μπορεί να φέρει αίσθημα ενοχής. Θα αναρωτιέσαι, μήπως είμαι εγωιστής, μήπως χάνω ανθρώπους, μήπως αδικώ κάποιον, αλλά η αλήθεια είναι ξεκάθαρη. Δεν χρωστάς τίποτα σε κανέναν εκτός από τον εαυτό σου. Κάθε λεπτό που ξοδεύεις για να ευχαριστήσεις άλλους, όταν αυτό σου αφαιρεί ενέργεια, είναι λεπτό που χάνεται από την ίδια σου τη ζωή. Η λογοδοσία σου είναι μόνο απέναντι στην εσωτερική σου γαλήνη, στην ενέργειά σου, στη δύναμή σου, και αυτή η ελευθερία είναι ανεκτήμητη. Όταν αρχίζεις να είσαι συνειδητά μη διαθέσιμος, θα υπάρξουν αντιδράσεις, φίλοι που απομακρύνονται, σχέσεις που δοκιμάζονται, κριτική και καχυποψία. Αλλά αυτό είναι φυσικό. Όσοι εξαρτώνταν από τη συναισθηματική σου ανταπόκριση, τώρα χάνουν τον έλεγχο. Και η αλήθεια είναι ότι η μοναξιά είναι μέρος της δύναμης. Η μοναξιά σου δεν είναι τιμωρία. Είναι το πεδίο όπου αναγεννάσαι, όπου ανακαλύπτεις τη δική σου αξία, όπου μαθαίνεις να ζεις με αυτοσεβασμό. Όπως είπε ο Γιούγκ, η ατομικότητα απαιτεί απόσταση από τη συλλογική μάσκα και από τις προσδοκίες των άλλων. Μέσα από τη σιωπή, την απόσυρση και τη συνειδητή μη διαθεσιμότητα αναδύεται η αλήθεια σου. Γίνεσαι δημιουργός της δικής σου ζωής. Δεν είσαι πλέον θύμα περιστάσεων ή χειραγωγικών ανθρώπων. Κάθε απόφαση, κάθε λέξη, κάθε ενέργεια γίνεται συνειδητή. Οι άνθρωποι που αισθάνονται απειλή από αυτή την αλλαγή δεν σε χάνουν. Χάνουν την ιδέα που είχαν για εσένα, και αυτή η ανατροπή είναι η απόλυτη αναγνώριση της αξίας σου. Η σιωπή σου δεν είναι κενό, είναι πλήρης παρουσία, είναι δύναμη που δεν χρειάζεται να φωνάξει για να γίνει αισθητή. Αν έχεις φτάσει ως εδώ, ήρθε η στιγμή για επιλογή. Θα συνεχίσεις να δίνεις ενέργεια σε όσους δεν την αξίζουν, θα συνεχίσεις να αντιδράς σαν μαριονέτα στις προσδοκίες των άλλων, ή θα επιλέξεις τη σιωπή, τη συνειδητή απόσυρση, την εσωτερική αναγέννηση. Γράψε στα σχόλια: «Επιλέγω την ενέργειά μου», αν είσαι έτοιμος να κάνεις αυτό το βήμα. Κάθε μικρή σιωπή, κάθε συνειδητή άρνηση, κάθε όχι που λες με αυτοσεβασμό είναι ένα βήμα προς την αληθινή ελευθερία. Η αναγέννηση δεν είναι εύκολη, δεν θα είναι όλοι δίπλα σου, αλλά η μοναξιά των ισχυρών είναι το μονοπάτι προς την αυθεντική δύναμη, την ειρήνη και την ατομικότητα. Μην ξεχνάς, κάθε αντίδραση που αποφασίζεις να μην κάνεις, κάθε σιωπή που επιλέγεις, είναι μια δήλωση. Δεν είσαι εργαλείο για την ψυχολογική ανάγκη κανενός. Η ενέργειά σου έχει αξία και την προστατεύεις. Η ζωή σου διαμορφώνεται από σένα και όχι από τους χειρισμούς των άλλων. Αυτή είναι η δύναμη της σιωπής. Αυτή είναι η δύναμη της μη διαθεσιμότητας. Αυτή είναι η αναγέννηση που γεννιέται όταν επιλέγεις τον εαυτό σου. Και θυμήσου, όπως είπε ο Γιούγκ,
Η διαδικασία της ατομικότητας απαιτεί να περπατήσεις μόνος για λίγο, να απομακρυνθείς από τη συλλογική μάσκα και να γίνεις ο εαυτός σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του, από όποιες συντεταγμένες κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό,